Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μία συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στη συνείδηση. Η λέξη συνείδηση ή συνειδητότητα αναφέρεται στην επίγνωση που έχουμε του εξωτερικού κόσμου, καθώς και των εσωτερικών μας καταστάσεων, σκέψεων, αντιλήψεων, συναισθημάτων. Περιλαμβάνει επίσης και την αίσθηση ή επίγνωση του εαυτού μας. Αντικείμενο φιλοσοφικού ενδιαφέροντος για πάρα πολλά χρόνια, έχει πρόσφατα αρχίσει η επιστημονική διερεύνηση του τόσο ενδιαφέροντος αυτού θέματος. Τι ακριβώς είναι η συνείδηση, πώς μπορούμε να τη μελετήσουμε επιστημονικά, τι ρόλο παίζει στη ζωή μας και πώς αναπτύσσεται. Τι ξέρουμε σήμερα για τη συνείδηση και ποιες είναι οι προκλήσεις του μέλλοντος. Αυτά και άλλα θα συνομιλήσουμε απόψε και έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε δύο εκλεκτούς ψυχολόγους για να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Μέσω Skype έχουμε την καθηγήτρια Στέλλα Βοσνιάδου από το Πανεπιστήμιο Φλίντερς της Αδελαΐδας στην Αυστραλία και ομότιμη καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Κυρία Βοσνιάδου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Στο στούντιο μαζί μας τον καθηγητή Ανδρέα Δημητρίου, πρόεδρο της Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών της Κύπρου και ομότιμο καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Λευκωσίας. Κύριε Δημητρίου, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά τη συζήτηση βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπα-Νικόλας. Αξίζει στο σημείο αυτό να παρατηρήσουμε ότι και οι τρεις συνομιλητές είναι μέλη της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών καθώς και της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας. Κύριε Παπα-Νικόλα, καλησπέρα. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα, Νατάσα. Καλησπέρα, Στέλλα. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα. Το θέμα μας απόψε είναι εξαιρετικό. Πραγματικά έχει μια γοητεία της επιστημονικής αντιμετώπισης, ένα κορυφαίο πρόβλημα που από μια άποψη διαφέρει από τα άλλα δύο κορυφαία προβλήματα που αντιμετωπίζει η ανθρωπότητα, την πανδημία βέβαια, με άμεσες επιπτώσεις, την εξαιρετικά επικίνδυνη εξέλιξη της κλιματικής αλλαγής, άλλη μια επιστημονική πρόκληση, που έχουν όμως και τεχνολογικό και αμεσότητα. Η κατανόηση με επιστήμη και όχι με φιλοσοφία ή με άλλους τρόπους της συνειδητότητας είναι κάτι που γοήτευσε, από ό,τι έχουμε συζητήσει και μεταξύ μας προηγουμένως, την ανθρωπότητα από τότε που την απέκτησε μάλλον τη συνειδητότητα. Πρέπει να πω σαν φυσικός ότι είναι ένα θέμα που γοητεύει ιδιαίτερα για κάποιο λόγο τους φυσικούς, γιατί αν κοιτάξουμε τους γίγαντες της φυσικής του 20ου αιώνα, τους θεμελιωτές μάλιστα της κβαντικής θεωρίας, τον Schrödinger, τον Heisenberg, τον Jordan και τον Wigner, όλοι έχουν μια ιδιαίτερη γοητεία στα γραφτά τους και στις μελέτες τους γύρω από αυτό το θέμα, προτείνοντας αρκετοί από αυτούς ότι ίσως υποβόσκει από αυτό, ίσως και κάποια χρήση, ανάγκη κατανόησης κβαντικών φαινομένων για τις κατανοήσεις τους. Αυτό είναι ένα άλλο ολόκληρο θέμα. Να παρατηρήσουμε ότι ο Ρότζερ Πένρος, ο οποίος πήρε το βραβείο Νόμπελ το πιο πρόσφατο του 20 για τις μαύρες τρύπες και τη γενική σχετικότητα, έχει γράψει εξίσου ίσο αριθμό βιβλίων για τη συνειδητότητα όσο για την κβαντική θεωρία και για τις μαύρες τρύπες. Έχει διατυπώσει θεωρίες οι οποίες αποδεικνύονται, τουλάχιστον είναι αποδείξιμες ή όχι ή απορριπτές με πειραματικές μεθόδους, και είναι πραγματικά έχει μια γοητεία αυτό το θέμα, καθώς τα εργαλεία της επιστήμης, η απεικόνηση και όλα αυτά μας δίνουν σήμερα επιστημονική πρόσβαση στο όλο θέμα και όχι μόνο φιλοσοφική. Αλλά θα παρακαλούσα εσάς, σαν ειδικοί, να μας κάνετε μια εισαγωγή στο θέμα και θα άρχιζα, Στέλλα, με σένα. Ας αρχίσουμε με μια εισαγωγή, γιατί είναι ένα δύσκολο θέμα για να το συζητήσουμε αν δεν βάλουμε
την κατάλληλη εισαγωγή. Στέλλα, ο λόγος Ωραία, ευχαριστώ Κώστα για την εισαγωγή σου. Εγώ θα μιλήσω σαν ψυχολόγος και όχι σαν φυσικός. Και χαίρομαι επίσης που χρησιμοποιούμε και τον όρο συνειδητότητα, γιατί η λέξη συνείδηση, που επίσης πολλές φορές χρησιμοποιείται, στην καθημερινή μας ζωή σημαίνει πιο πολύ αναφέρεται πιο πολύ σε αυτή την εσωτερική φωνή στο μυαλό μας που μας λέει τι είναι σωστό και τι δεν είναι. Ενώ σήμερα δεν μιλάμε για αυτό το πράγμα, μιλάμε αντίθετα για την επίγνωση που έχουμε του εξωτερικού κόσμου και των εσωτερικών μας καταστάσεων, σκέψεων, αισθήσεων και συναισθημάτων, που ίσως αποδίδεται καλύτερα με τον όρο συνειδητότητα. Τώρα η συνείδηση-συνειδητότητα μπορεί να χωριστεί σε κάποια πρωταρχική συνειδητότητα που είναι βασική εμπειρία του κόσμου και των εσωτερικών μας καταστάσεων και πιο προχωρημένα είδη συνειδητότητας που, όπως θα δούμε, αναπτύσσονται στο παιδί και περιλαμβάνουν την αίσθηση και επίγνωση του εαυτού μας και τις θεωρίες μας για τον νου των άλλων, καθώς επίσης και τη γνώση για το τι ξέρουμε, τη μεταγνώση και διαδικασίες ελέγχου της γνώσης. Τώρα, όπως είπε και η Νατάσα προηγουμένως, η συνείδηση, η συνειδητότητα έχει γίνει αντικείμενο φιλοσοφικού προβληματισμού από τα χρόνια των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων και άλλων φιλοσόφων μετέπειτα, αλλά όχι πειραματικής επιστημονικής μελέτης. Και ο βασικός λόγος που δεν μπόρεσε να γίνει αντικείμενο επιστημονικής μελέτης είναι γιατί μας δημιουργεί πολλά μεθοδολογικά. Υπάρχουν πολλά μεθοδολογικά προβλήματα, γιατί η συνείδηση είναι κάτι υποκειμενικό, κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το παρατηρήσουμε και άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να το καταλάβουμε. Μπορούμε να έχουμε εμπειρία της δικής μας συνειδητότητας, αλλά όχι της συνειδητότητας των άλλων. Και αυτό βάζει πολλά μεθοδολογικά προβλήματα που κάνουν την επιστημονική της μελέτη δύσκολη. Μάλιστα εδώ αξίζει να πούμε ότι όταν η ψυχολογία άρχισε ως επιστήμη στα μέσα του 19ου αιώνα, οι πατέρες της ψυχολογίας, ο Wilhelm Wundt και ο William James στη Γερμανία και Αμερική αντίστοιχα, θεώρησαν ότι η ψυχολογία, η μελέτη της ψυχολογίας, η ψυχολογία σαν επιστήμη, θα πρέπει πρωταρχικά να μελετήσει τη συνειδητότητα. Αλλά οι μεθοδολογίες οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν τότε για τη μελέτη της συνειδητότητας βασίζονταν στην εσωτερική παρατήρηση του εαυτού μας και των διαδικασιών μας, των γνωστικών μας διαδικασιών. Μία μεθοδολογία που είναι γνωστή ως ενδοσκόπηση. Αυτές οι μεθοδολογίες δεν είναι όμως δυνατόν να μας δώσουν αντικειμενικά ευρήματα. Μάλιστα παρατηρήθηκε ότι ακόμη και οι εκπαιδευμένοι παρατηρητές έδιναν αντικρουόμενες απαντήσεις ή ενδοσκοπήσεις σχετικά με τις εσωτερικές συνειδητές γνωστικές τους διεργασίες. Και έτσι αποκλείστηκε η μελέτη της συνείδησης, έγινε αντικείμενο σφοδρής κριτικής από όλους τους ψυχολόγους και έφερε στο προσκήνιο την ανάπτυξη συμπεριφοριστικών θεωριών του behaviorισμού που επικράτησε στην ψυχολογία τα επόμενα 100 χρόνια. Και μόνο στη δεκαετία του 1950 και μετά, όταν αρχίσαμε να έχουμε την πειραματική γνωστική ψυχολογία και ανάπτυξη στις νευροεπιστήμες, που έγινε πια δυνατή ξανά η μελέτη της συνείδησης με πιο επιστημονικούς από ό,τι θα δούμε τρόπους. Ίσως ο Ανδρέας θα ήθελε να πει κάτι πάνω σε αυτά τα θέματα πριν συνεχίσουμε. Ναι, συμφωνώ με ό,τι είπες, Στέλλα. Αυτή είναι η ιστορία αθρά της μελέτης της συνειδητότητας ή της ενσυνειδησίας στην ψυχολογία. Εγώ θέλω να αρχίσω το σχόλιο μου από την παρατήρηση του Κώστα ότι μεγάλοι επιστήμονες σε άλλες περιοχές, όπως τη βιολογία ή την φυσική,
θεωρούν πολύ σημαντική τη μελέτη της συνείδησης. Και σήμερα στην πραγματικότητα η μελέτη και η κατανόηση της ενσυνειδησίας ή της συνειδητότητας θεωρείται ως ένα από τα μεγάλα, σκληρά, κεντρικά προβλήματα όλες τις επιστήμες με προεξάρχουσες την ευρωεπιστήμη και την ψυχολογία. Ο λόγος είναι ότι αν δεν κατανοήσουμε τη λειτουργία της συνειδητότητας ως προς το να παράγει συμπεριφορά το κάθε άτομο για τον εαυτό του και να την ελέγχει, μπορεί να μην έχουμε ποτέ την ορίμανση στις επιστήμες αυτές που είχαν η φυσική ή η βιολογία με τη μεγάλη επανάσταση του Δαρβίνου, την εξελικτική θεωρία, που ξεκλείδωσε τα μυστικά της δημιουργίας της ζωής και της εξέλιξης της ζωής, που οδήγησε στη συνέχεια στην πολύ μεγάλη ανακάλυψη του βασικού μηχανισμού της ζωής, του DNA, ή τις δύο μεγάλες, ας τις πούμε, επαναστάσεις στη φυσική, την ευτόνια φυσική και στη συνέχεια την θεωρία της σχετικότητας του Άινστάιν, που επέτρεψε στη φυσική να αποκωδικοποιήσει το φυσικό κόσμο. Εμείς δεν θα αποκωδικοποιήσουμε τον έμψυχο κόσμο, τον ψυχολογικό κόσμο, αν δεν κατανοήσουμε τι είναι η συνείδηση. Να συμπληρώσω στην ιστορία που έδωσε η Στέλλα προηγουμένως, ότι ήδη ο Καντ, ο φιλόσοφος, έλεγε ότι δεν νοείται ευφυΐα χωρίς συνειδησία, χωρίς συνειδητότητα. Και έρχομαι να πω εγώ τώρα ότι στην πραγματικότητα η ενσυνειδησία έχει μια βασική βιολογική σκοπιμότητα. Στην πραγματικότητα αρχίζουμε να έχουμε ενσυνειδησία όταν ο εγκέφαλος γενικά στα ζωντανά αποκτά ένα επίπεδο πολυπλοκότητας και πέρα. Γιατί του χρειάζεται? Είναι ένας μηχανισμός διαχείρισης του καινούριου, αποκωδικοποίησης του νέου, αποκωδικοποίησης του καινούριου και ένας μηχανισμός επιλογών στην παρούσα κατάσταση σε σχέση με ό,τι σου συνέβη στο παρελθόν. Εάν δεν έχεις συνείδηση του παρελθόντος σου, αν δεν έχεις συνείδηση του εαυτού σου σε σχέση με το τι συμβαίνει τώρα και το τι συνέβη, ώστε να προγραμματίσεις το τι θα συμβεί την επόμενη στιγμή ή την επόμενη μέρα ή τον επόμενο μήνα, δεν θα μπορούσες να έχεις αυτό το τα θαυμαστά επιτεύγματα τα οποία ο άνθρωπος έχει κάνει. Επομένως, το σκληρό πρόβλημα της επιστήμης σήμερα είναι το πρόβλημα της συνείδησης. Ο Φρόιντ βέβαια, μαζί με τους μεγάλους ψυχολόγους που ανέφερε η Στέλλα, είχε κάνει τη συνείδηση επίκεντρο της θεωρίας του. Και στην πραγματικότητα θεώρησε τα ψυχολογικά προβλήματα, την νεύρωση και άλλου είδους σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα, ως ένα παιχνίδι ανάμεσα στη συνείδηση και το ασυνείδητο. Και βέβαια η θεωρία δεν προχώρησε για τον λόγο που είπε η Στέλλα, για το ότι η ενδοσκόπηση ή η ανάλυση, η ψυχανάλυση μπορεί να κάνει σοβαρά λάθη. Και ερχόμαστε σήμερα που έχουμε αντικειμενικούς τρόπους να μετρήσουμε, δηλαδή στα εργαστήρια μας μπορούμε να μετρήσουμε αντικειμενικά όχι μόνο πόσο γνωρίζει κάποιος τον εαυτό του, αλλά και πώς μπορεί να γνωρίσει τι τρέχει στο μυαλό των άλλων ανθρώπων, ώστε να αρχίσει να διαλέγεται μαζί τους. Και βέβαια οι τεχνολογίες απεικόνησης. Και βέβαια, δηλαδή, όχι οι τεχνολογίες γενικά καταγραφής του εγκεφάλου, της λειτουργίας του, μας δείχνουν ότι η συνείδηση στην πραγματικότητα είναι μια λειτουργική εκδήλωση του εγκεφάλου. Είναι μια λειτουργική εκδήλωση του διαλόγου που γίνεται ανάμεσα σε περιοχές του εγκεφάλου ή ανάμεσα σε επίπεδα οργάνωσης του εγκεφάλου, ώστε αυτό που σου συμβαίνει, αυτό που βλέπεις, αυτό που ακούς, αυτό που σου αγγίζει και ούτω καθεξής, να είναι σαν να μπορείς να το προβάλλεις, ας πούμε, κατά έναν τρόπο μπροστά σου, σε αυτό που λέγεται the mind's eye, το μάτι του μυαλού, για να το δεις, να το εξετάσεις, να το επανεξετάσεις και να το συσχετίσεις με τι συμβαίνει τώρα. Αλλά νομίζω έχουμε ένα ωραίο βίντεο
Νομίζω έχουμε κάποιες διαφάνειες πριν από αυτό. Να δούμε τις διαφάνειες και να δούμε το βίντεο. Ναι, για να συνεχίσω εκεί που άφησε ο Ανδρέας, να πω ότι έχουμε κάνει πολύ μεγάλη πρόοδο από την εποχή του Φρόιντ. Ότι ναι, μεν ο Φρόιντ μίλησε πρώτος για το ασυνείδητο, αλλά το ασυνείδητο στο Φρόιντ ήταν μια ανώμαλη κατάσταση. Η συνειδητότητα θεωρείται τότε ότι ήταν η κανονική κατάσταση και το ασυνείδητο ήταν μια κατάσταση ανομαλίας που σκέψεις και συναισθήματα που μπορεί να είναι τραυματικά, δύσκολα να τα δεχθεί κανείς, καταπιέζονται και αποθούνται. Ενώ σήμερα ξέρουμε ότι πολλές αντιληπτικές, γνωστικές και κινησιακές διεργασίες που συμβαίνουν στον εγκέφαλο γίνονται χωρίς να έχουμε συνειδητή τους επίγνωση. Δηλαδή το συνειδητό είναι πιο πολύ normal κατάσταση και το συνειδητό μέρος αυτών των γνωστικών διαδικασιών είναι μια κατάσταση που προφανώς παράγει ο εγκέφαλος, οι λειτουργίες του εγκεφάλου, όταν είναι αναγκαίες για την επιβίωσή μας. Τώρα, η κατανόηση ότι οι λειτουργίες του εγκεφάλου είναι αυτές που επιφέρουν τη συνείδηση ήταν ένας πάρα πολύ μεγάλος σταθμός στην επιστημονική μελέτη της συνείδησης και έγινε από τις έρευνες των νευροχειρούργων και νευροψυχολόγων στις αρχές του 20ου αιώνα, που προσπάθησαν να καταλάβουν τη σχέση ανάμεσα στον εγκέφαλο και τις νοητικές λειτουργίες και της συνείδησης, της συνειδητότητας, μέσω της μελέτης κυρίως ατόμων που είχαν υποστεί κεφαλικές βλάβες με αποτέλεσμα να χάσουν ορισμένες γνωστικές ικανότητες. Και ένας πολύ σημαντικός νευροεπιστήμονας ήταν ο Ρότζερ Σπέρι, Αμερικανός, ο οποίος πήρε το βραβείο Νόμπελ της Ιατρικής και της Φυσιολογίας το 1981 για τη δουλειά του γύρω από την εξειδίκευση των εγκεφαλικών ημισφαιρίων. Τώρα να δείξουμε, αν θέλετε, τις διαφάνειες. Φαίνονται οι διαφάνειες. Ναι. Εδώ βλέπετε έναν εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος μας αποτελείται από δύο ημισφαίρια, το δεξί και το αριστερό ημισφαίριο, τα οποία επικοινωνούν μέσα από μία στιβάδα νευρικών ινών που είναι γνωστή ως μεσολόβιο. Αυτή η δεσμίδα νευρικών ινών επιτρέπει τη μεταφορά πληροφοριών από το ένα ημισφαίριο στο άλλο. Τώρα, αν θέλουμε, βλέπουμε εδώ ότι οι πληροφορίες που έρχονται οπτικά, όταν έρχονται από το αριστερό μας μάτι, πηγαίνουν στο δεξί ημισφαίριο. Όταν έρχονται από το δεξί μας μάτι, πηγαίνουν στο αριστερό ημισφαίριο, αλλά φυσικά σε όλους εμάς που υπάρχει επικοινωνία ανάμεσα στα δύο ημισφαίρια, μεταφέρονται από το ένα ημισφαίριο στο άλλο. Αυτό όμως δεν συμβαίνει σε κάποια άτομα, στα οποία την εποχή του Ρότζερ Σπέρι είχε γίνει μια διατομή εγκεφαλικού διαχωρισμού, μια χειρουργική επέμβαση, που σκοπό είχε να διαχωρίσει τα δύο ημισφαίρια, γιατί τα άτομα αυτά έπασχαν από επιληψία και είχαν βρει ότι ο διαχωρισμός των δύο κεφαλαίων, του αριστερού και του δεξί ημισφαιρίου, ήταν σημαντικός για τη μείωση της έντασης της επιληψίας. Ο Ρότζερ λοιπόν Σπέρι χρησιμοποίησε τα άτομα αυτά σε μια πειραματική κατάσταση που φαίνεται στην άλλη διαφάνεια. Μπορούμε να δείξουμε την άλλη διαφάνεια, στα οποία εδώ βλέπουμε ότι ένα άτομο το οποίο είχε τη διατομή του μεσολοβίου έπαιρνε πληροφορίες είτε μόνο από το δεξί οφθαλμό είτε μόνο από τον αριστερό οφθαλμό. Στη διαφάνεια την τελευταία βλέπουμε ότι όταν η πληροφορία ερχόταν από το αριστερό μας μάτι, πήγαινε στο
στο δεξί ημισφαίριο, με συγχωρείτε, εδώ στο δεξί ημισφαίριο, με αποτέλεσμα το ασθενής να λέει ότι δεν έβλεπε τίποτα. Αντίθετα, όταν η πληροφορία ερχόταν από το δεξί μάτι και πήγαινε στο αριστερό ημισφαίριο, μπορούσε να πει τι έβλεπε και να το ονομάζει. Για παράδειγμα, εδώ ο ασθενής βλέπει ένα μήλο και μπορεί να πει ότι είδα ένα μήλο και να θυμάται αργότερα ότι είδα ένα μήλο. Όταν η πληροφορία έρχεται από το αριστερό μάτι και μπαίνει στο δεξί ημισφαίριο, ο ασθενής έλεγε ότι δεν είδε τίποτα. Όταν όμως του έλεγαν να πιάσει ένα αντικείμενο από αυτά που ήταν μπροστά του και μπορούσε να πιάσει το αντικείμενο το οποίο είχε δει, αλλά δεν είχε επίγνωση ότι το είχε δει. Αυτά τα πειράματα έδειξαν ότι μπορούμε να ξέρουμε κάτι χωρίς να έχουμε συνείδησή του, χωρίς να έχουμε συνειδητότητα, χωρίς να έχουμε επίγνωση. Και άρα επέδειξε επίσης και τη σημαντική πώς η συνείδηση προέρχεται από τις λειτουργίες του εγκεφάλου. Αυτά για τα πειράματα του Σπέρι. Στην τρίτη διαφάνεια θα δούμε πώς μελετούμε σήμερα τον εγκέφαλο μέσα από τις απεικονιστικές τεχνολογίες που μας δείχνουν εδώ τα σημεία του εγκεφάλου τα οποία ενεργοποιούνται όταν βλέπουμε εδώ στη μία περίπτωση μία λέξη η οποία δεν έχουμε συνειδητή επίγνωσή της, σε αντίθεση με την άλλη περίπτωση που βλέπουμε ότι ο εγκέφαλος ενεργοποιείται σε πολύ περισσότερα μέρη όταν βλέπουμε μία λέξη και ξέρουμε και μπορούμε να την ονομάσουμε και ξέρουμε τι λέξη είναι. Αυτά είναι μαγνητική τομογραφία, τι είναι αυτά, Στέλλα? Ναι, είναι λειτουργική μαγνητική τομογραφία. Μάλιστα. Λειτουργική, fMRI. Ναι. Το ίδιο συμβαίνει όταν βλέπουμε και ένα ήχο, όταν ακούμε ήχους, στη μία περίπτωση ήχος ο οποίος δεν γίνεται αντιληπτός, αλλά και στην άλλη ήχος ο οποίος ξέρουμε, έχουμε επίγνωση του ήχου και μπορούμε να τον ακούσουμε. Και εδώ βλέπουμε λοιπόν τη διαφορά, ότι δηλαδή στην περίπτωση που έχουμε συνειδητότητα, που έχουμε συνείδητη εμπειρία, έχουν ενεργοποιηθεί πολλές περισσότερες κεφαλικές περιοχές, οι οποίες συνδέονται αναμεταξύ τους για να δημιουργήσουν αυτή την εμπειρία. Υπάρχει μια θεωρία που είναι γνωστή ως ολικό μοντέλο νευρονικού χώρου εργασίας, που λέει ότι για τη συνειδητή επίγνωση θα πρέπει να ενεργοποιηθούν ορισμένες εγκεφαλικές περιοχές που αποτελούν ένα χώρο εργασίας που συνδέει αυτές τις πολλαπλές εγκεφαλικές περιοχές σε μια ενοποιημένη αναπαράσταση που έχει περιεχόμενο και μπορούμε να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Να έχουμε συνείδηση. Μ' ακούτε? Ναι, ο Ανδρέας θέλει να κάνει ένα σχόλιο, λέει, σε αυτό. Είναι γεγονός ότι η συνείδηση παράγεται όταν συντονιστούν πολλές περιοχές. Υπάρχει μία όμως η οποία έχει κεντρικό ρόλο. Είναι ο προμετωπιός λογός. Είναι η περιοχή εδώ μπροστά. Φαίνεται ότι αυτή η περιοχή του εγκεφάλου που αναπτύχθηκε τελευταία στην πορεία της εξέλιξης είναι το κέντρο ελέγχου, να το πούμε έτσι, του εγκεφάλου που παρατηρεί τις άλλες περιοχές και τις γνωρίζει. Και φαίνεται ότι αυτή η περιοχή διαλέγεται άμεσα και με την περιοχή Μπροκά, όπως λέγεται, από τον Μπροκά που την ανακάλυψε, που είναι η περιοχή που παράγει γλώσσα. Επομένως, κεντρικό ρόλο στην συνειδητότητα έχει η περιοχή αυτή μαζί με τις περιοχές που υπηρετούν τη γλώσσα. Βέβαια, ναι, δεν θα αντέξω. Νομίζω ανάμεσα στα πολλά που έγιναν σε αυτό είναι η λοβοτομή, ήταν ακριβώς η τομή αυτή της περιοχής του εγκεφάλου. Και ξέρουμε ότι αν αποκοπεί ο μετωπιός λογός, για διάφορους λόγους, όπως για παράδειγμα για θεραπεία της επιληψίας, το άτομο πάβει πια να μπορεί να προγραμματίσει, να πει θα πάρω αυτή τη στιγμή αυτό το ποτήρι για να πιω νερό. Δεν μπορεί να το κάνει. Μάλιστα.
Νομίζω έχουμε και ένα βίντεο για να τελειώσουμε την εισαγωγή. Σωστό. Κινδυνεύουμε βέβαια είναι τόσο ενδιαφέροντα να μείνουμε στην εισαγωγή. Οπότε θα έλεγα να προχωρήσουμε στο βίντεο. Here are two images of a house. There's one obvious difference, but to this patient, PS, they looked completely identical. PS had suffered a stroke that damaged the right side of her brain, leaving her unaware of everything on her left side. But though she could discern no difference between the houses, when researchers asked her which she would prefer to live in, she chose the house that wasn't burning. Not once, but again and again. PS's brain was still processing information from her whole field of vision. She could see both images and tell the difference between them. She just didn't know it. If someone threw a ball at her left side, she might duck, but she wouldn't have any awareness of the ball or any idea why she ducked. PS's condition, known as hemispatial neglect, reveals an important distinction between the brain's processing of information and our experience of that processing. That experience is what we call consciousness. We are conscious of both the external world and our internal selves. We are aware of an image in much the same way we are aware of ourselves looking at an image, or our inner thoughts and emotions. But where does consciousness come from? Scientists, theologians, and philosophers have been trying to get to the bottom of this question for centuries, without reaching any consensus. One recent theory is that consciousness is the brain's imperfect picture of its own activity. To understand this theory, it helps to have a clear idea of one important way the brain processes information from our senses. Based on sensory input, it builds models, which are continuously updating simplified descriptions of objects and events in the world. Everything we know is based on these models. They never capture every detail of the things they describe, just enough for the brain to determine appropriate responses. For instance, one model built deep into the visual system codes white light as brightness without color. In reality, white light includes wavelengths that correspond to all the different colors we can see. Our perception of white light is wrong and oversimplified, but good enough for us to function. Likewise, the brain's model of the physical body keeps track of the configuration of our limbs, but not of individual cells or even muscles, because that level of information isn't needed to plan movement. If it didn't have the model keeping track of the body's size, shape, and how it is moving at any moment, we would quickly injure ourselves. The brain also needs models of itself. For example, the brain has the ability to pay attention to specific objects and events. It also controls that focus, shifting it from one thing to another, internal and external, according to our needs. Without the ability to direct our focus, we wouldn't be able to assess threats, finish a meal, or function at all. To control focus effectively, the brain has to construct a model of its own attention. With 86 billion neurons constantly interacting with each other, there's no way the brain's model of its own information processing can be perfectly self-descriptive. But like the model of the body, or our conception of white light, it doesn't have to be. Our certainty that we have a metaphysical, subjective experience may come from one of the brain's models, a cut-corner description of what it means to process information in a focused and deep manner. Scientists have already begun trying to figure out how the brain creates that self-model. MRI studies are a promising avenue for pinpointing the networks involved. These studies compare patterns of neural activation when someone is and isn't conscious of a sensory stimulus, like an image. The results show that the areas needed for visual processing are activated whether or not the participant is aware of the image, but a whole additional network lights up only when they are conscious of seeing the image. Patients with hemispatial neglect, like PS, typically have damage to one particular part of this network. More extensive damage to the network can sometimes lead to a vegetative state, with no sign of consciousness. Evidence like this brings us closer to understanding how consciousness is built into the brain, but there's still much more to learn.
For instance, the way neurons in the networks related to consciousness compute specific pieces of information is outside the scope of our current technology. As we approach questions of consciousness with science, we'll open new lines of inquiry into human identity. To continue exploring life's big questions, check out this playlist. Πάρα πολύ ενδιαφέρον το βίντεο που έχουμε παρακολουθήσει, όμως ας διακόψουμε τη συζήτησή μας για ένα πολύ σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε για να συζητήσουμε το βίντεο μας. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή «Επιστήμη και Κοινωνία», όπου συζητάμε με τους εκλεκτούς μας καλεσμένους για τη συνείδηση. Έχουμε ήδη δει ένα βίντεο και ήρθε η ώρα να το συζητήσουμε, νομίζω. Ναι, Ανδρέα, νομίζω ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρον το βίντεο. Επανέλαβε κάποια από αυτά που είδαμε και στις διαφάνειες. Νομίζω το επεδώσαμε. Ακριβώς, το βασικό μήνυμα του βίντεο είναι η εγγραφή της ίδιας κατάστασης σε πολλά επίπεδα. Ένα από αυτά, ένα τελικό επίπεδο ή κάποια τελικά επίπεδα σε αυτή την εγγραφή, είναι εκείνα που γίνονται συνειδητά. Δίνουν ενημερότητα του ότι είδα αυτό εγώ και συμβαίνει στο περιβάλλον. Ίσως, για να κάνω ένα βήμα παραπέρα, όταν κατανοήσουμε αυτό το μηχανισμό, τότε μόνο θα έχουμε πραγματική τεχνητή ευφυΐα. Σήμερα γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση για έξυπνους υπολογιστές, έξυπνα μηχανήματα, όπως έξυπνα αυτοκίνητα και το καθεξής. Στην πραγματικότητα αυτά, όπως είπε και κάποια σχόλιο του ο Τσόμσκι, είναι απλώς engineering. Δηλαδή η ευφυΐα εκεί δεν είναι στο μηχάνημα. Η ευφυΐα είναι στον προγραμματιστή που συνέδεσε πολλές γνώσεις για τη λειτουργία του εξωτερικού κόσμου και τις μετέτρεψε σε ένα πρόγραμμα που ελέγχουν το μηχάνημα. Ευφυΐα όμως έχουμε για κάποιον ο οποίος μπορεί να διαχειριστεί το απρόβλεπτο, το καινούριο. Και θεωρούμε σήμερα ότι στην πραγματικότητα αυτό που λέγεται η τεχνητή γενική ευφυΐα δεν είναι δυνατή χωρίς συνειδητότητα. Και επομένως στην πραγματικότητα το επόμενο που θα μπορούσε κάποιος να δείξει σε ένα τέτοιο βίντεο είναι πώς η συνειδητότητα μετατρέπεται σε δυνατότητα διαχείρισης του καινούριου, του απρόβλεπτου και γίνεται νοημοσύνη, γίνεται ευφυΐα. Ναι, είναι τεράστιο θέμα αυτό και πολύ γοητευτικό. Μάλιστα διάβαζα πρόσφατα, ξέχασα, που ότι αυτές τις έρευνες τώρα που ίσως το απλοποιώ, ότι δεν μπορεί να υπάρξει συνειδητότητα αν δεν υπάρχουν και αισθήματα. Είναι αλληλένδετα. Δηλαδή και η σύνδεση με συναίσθημα... Είναι αλληλένδετα διότι τα αισθήματα στην πραγματικότητα είναι βάρη σπουδαιότητας για τα ερεθίσματα και τις συμπεριφορές που διαλέξεις. Αυτό είναι δυσάρεστο, δεν το επιλέγω, αυτό είναι ευχάριστο, το επιλέγω. Άρα και αυτοί που ανησυχούν για τα ρομπότ, δεν μπορούμε να αποκτήσουμε ρομπότ που να έχουν ευφυΐα χωρίς να έχουν συναισθήματα. Οπότε είναι πολύ ενδιαφέρον, αλλά αυτό δεν είναι στη ροή του αυτό που συμφωνήσαμε και νομίζω είναι πολύ σημαντικό να πάμε... είχα εντυπωσιαστεί πάντα με αυτό το... θυμάμαι από τα φοιτητικά μου χρόνια όταν άκουσα για πρώτη φορά αυτό το τεστ Rouge. Το Rouge test, το οποίο θεώρησα έτσι πραγματικά, γιατί δεν χρειάζεται ψηλή τεχνολογία γι' αυτό, την ευφυΐα του πειραματιστή που το σκέφτηκε. Ότι πραγματικά είπα ότι δεν είναι μόνο τα εργαλεία, αλλά και η ευφυΐα του πειραματιστή να βρει έναν τρόπο να ξεκινήσει. Ένα πολύ απλό τρόπο να δείξει ένα πολύ σύνθετο φαινόμενο. Ακριβώς, ναι. Και ίσως να ακούσουμε λίγο για το Rouge test. Ναι. Πρέπει να πω ότι το Rouge test είναι κάτι πολύ απλό. Να βγάλω μια στιγμή τη μάσκα μόνο για να έχει νόημα. Νομίζω. Μια στιγμούλα μόνο. Το Rouge test είναι ένα τεστ όπου παίρνεις ένα παιδάκι, του βάζεις ένα κοκκινάδι στη μύτη και τον βάζεις μπροστά στον καθρέφτη. Νομίζω μπορεί να το βάλεις και στο μέτωπο χωρίς να βγάλεις τη μάσκα. Ή στο μέτωπο. Ναι, ή στο μέτωπο. Σωστό. Ναι, ή στο μέτωπο. Δηλαδή, του κάνεις μια αλλαγή στην εμφάνισή του και τον βάζεις μπροστά στον καθρέφτη.
μωρά μέχρι τους 15 περίπου μήνες δεν ενδιαφέρονται για αυτό το πράγμα, δεν προσέχουν τη διαφορά. Στους 15 με 16 μήνες, και πρέπει να πω ότι το έχω κάνει με όλα τα εγγόνια μου. Και όλα ήταν σαν φυσικό φαινόμενο. Περνούσαν το τεστ γύρω στους 15 με 16 μήνες. Δηλαδή αρχίζει, βλέπει στον καθρέφτη, βλέπει το κοκκινάτι στη μύτη ή στο μέτωπο και αμέσως αρχίζει να ψάχνει μόνο του, στο μέτωπο του ή στη μύτη του και να προσπαθεί να το σβήσει. Και όχι στον καθρέφτη, δεν το σβήσει. Και όχι στον καθρέφτη. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχει μια εικόνα του προσώπου του, έχει σημειώσει την διαφορά, δηλαδή σημειώνει την διαφορά ανάμεσα στην αναπαράσταση που έχει, τη μνήμη του προσώπου του και την πραγματικότητα και σου λέει δεν είμαι εγώ αυτός. Επομένως αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Έχουμε ένα βίντεο που καλά είναι να δουν οι θεατές μας την εικόνα, λέει πολύ περισσότερο και το σχολιάσουμε μετά. Νατάσα, έχουμε το βίντεο. Να πάμε να δούμε το βίντεο. Who's that in the mirror? This is known as a mirror self-recognition test, which may offer clues about the development of self-awareness. Without alerting the child, a mark is placed on its forehead. Who's the baby? Who's the baby? Usually, a baby younger than about 18 months doesn't make the connection between itself and the person in the mirror. The child may even look behind the mirror for the stranger it sees. Hi. Hi. Dad. But by about 18 months, there's a change in the child's awareness. Now it notices the red dot and the link between itself and the image in the mirror. It's not red anymore. What's not red? My this. My head. Over the next few years, children go on to fulfill their human birthright, constructing an increasingly sophisticated sense of self. They will have a rich and complex life of the mind, and a sense of being the central characters in their own dramas. Εντυπωσιακό. Πραγματικά η πειραματική επιστήμη, η εξυπνάδα του πειραματιστή στο αποκορύφωμα. Καμία τεχνολογία, επαναλαμβανόμενα αποτελέσματα. Είναι πολύ σταθερό αποτέλεσμα. Είναι πραγματικά κλασικό, θα έλεγα, πείραμα για την επιστήμη. Δηλαδή, τι είπα να πει επιστημονική μεθοδολογία. Και επιβεβαιώνει όλα αυτά που μας είπατε. Δεν ξέρω, Στέλλα, αν έχεις κάτι σύντομο να πεις. Ναι, έχω αυτό. Κάτι να πω. Ναι. Πρώτα απ' όλα να πω ότι οι αναπτυξιακοί ψυχολόγοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν επινοήσει πάρα πολύ έξυπνα πειράματα για να μελετήσουν την νόηση σε μικρά παιδιά τα οποία δεν μπορούν ακόμη να μιλήσουν. Αλλά ένα γενικό σχολιασμό που ήθελα να κάνω είναι ότι μιλούσαμε προηγουμένως για τη σημασία του εγκεφάλου. Εδώ βλέπουμε ότι η συνειδητότητα είναι κάτι το οποίο συνεχώς αναπτύσσεται. Και η ανάπτυξη αυτή δεν οφείλεται μόνο σε λειτουργίες του εγκεφάλου, οι οποίες φυσικά είναι αναγκαίες, αλλά επίσης και στην ανάπτυξη της γλώσσας και τις εμπειρίες του περιβάλλοντος. Δηλαδή βλέπουμε ότι υπάρχουν διαφορές, ατομικές διαφορές και διαφορές ανάμεσα σε παιδιά που μεγαλώνουν σε διαφορετικές χώρες για το πόσο γρήγορα αναπτύσσεται η επίγνωση του εαυτού μας, όπως και άλλες λειτουργίες πιο προχωρημένες της συνειδητότητας που έχουν να κάνουν με την κατανόηση του νου μας και την κατανόηση του νου των άλλων. Υπάρχει μία αναπτυξιακή πορεία. Δηλαδή, το παιδί γύρω στους 18 μήνες θα αρχίσει να αναπτύσσει αυτή την αίσθηση, την επίγνωση του εαυτού. Μετά αναπτύσσεται το συμβολικό παιχνίδι.
Μετά το παιδί μαθαίνει να μαθαίνει να χρησιμοποιεί λέξεις που αναφέρονται σε εσωτερικές νοητικές καταστάσεις, όπως το θέλω, το επιθυμώ, το πιστεύω, το σκέφτομαι. Μετά μπορεί να λέει ψέματα, να προσπαθεί να εξαπατήσει, να καταλαβαίνει τη μεταφορά και την αναλογία, το σαρκασμό και την ηρωνία. Όλες αυτές είναι ικανότητες πιο προχωρημένες που χτίζουν χρειάζονται την ανάπτυξη της γλώσσας και του πολιτισμού. Νομίζω αυτό βέβαια έχει τεράστιες επιπτώσεις. Φαντάζομαι και οι δύο ασχολείστε και με εκπαιδευτική ψυχολογία. Κανείς δεν καταλάβει πώς αναπτύσσονται αυτά και πώς να τα καλλιεργήσει. Τεράστιες επιπτώσεις. Δυστυχώς δεν έχουμε τον χρόνο να τα σχολιάσουμε. Έχετε επιλέξει ακόμη ένα βιντεάκι, το οποίο νομίζω δίνει κάποια στοιχεία γύρω από αυτό το περαιτέρω ανάπτυξη της συνειδητότητας και της ανάπτυξης του νου γενικά. Νομίζω, Νατάσα, μπορούμε να δούμε αυτό τώρα, έτσι. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο. Είναι το βιντεάκι με την πορτοκαλάδα, έτσι. Nothing demonstrates that better than a simple but startling experiment Janet Astington, also at the University of Toronto, does with 3-year-olds like Jacob and a juice box. What's in the box? Juice. Oh, look at that. What are they? Books. Jacob calls the ribbons ropes, which is fine because it's the next question that counts. What did you think was inside the box before I turned it over? Ropes. Ropes. It's surprising when you think, well, surely they can remember. You know, if they just said juice a moment ago, it's really surprising when they say that they thought that there were ribbons in there. And you realize that they just don't think about the world in the same way that we do. Okay. Sorry, Jacob. Not only is Jacob now convinced he always thought there were ropes in the box, he also believes if he thinks something, so must everyone else. Jessie hasn't seen inside this box. What would Jessie think is inside before I turn it over? Ropes. Ωραία. Άλλο ενδιαφέρον έξυπνο πείραμα. Ένα σύντομο σχολιασμό. Αρχίζω με εσένα, Ανδρέα, αυτή τη φορά. Κοιτάξτε, το προηγούμενο με το Roosters έδειξε μια τεράστια αλλαγή που γίνεται γύρω στους 15 με 18 μήνες. Αυτό δείχνει μια τεράστια αλλαγή που γίνεται γύρω στα 4 χρόνια. Στα 4 χρόνια τα παιδιά ανακαλύπτουν ότι ο κόσμος αναπαρίσταται. Έχουμε ιδέες για τον κόσμο, οι οποίες προκύπτουν από την επαφή που έχουμε με τα πράγματα, ότι το ακούσαμε, το είδαμε, και αρχίζουν να καταλαβαίνουν ότι αυτό που έχει ο καθένας στο μυαλό του σχετίζεται με το τι ο καθένας είδε και άκουσε. Και επομένως λέμε ότι έχουν θεωρία νου, με την έννοια ότι καταλαβαίνουν ότι ο κόσμος είναι στο νου των ανθρώπων. Και επομένως μπορούν να διαπραγματεύονται το ένα με το άλλο τα πράγματα ανάλογα με το τι πιστεύουν ότι ο καθένας πιστεύει. Στην πραγματικότητα ο πολιτισμός είναι δυνατός από αυτή τη φάση και πέρα. Διότι εάν δεν είχαμε θεωρία νου, δεν θα μπορούσαμε να παράγουμε γνώση, η οποία ξέρουμε ότι είναι εκεί, είναι στο δάσκαλο, στον πατέρα, μπορούμε να το ρωτήσουμε. Στο βιβλίο. Στο βιβλίο και ούτω καθεξής. Επομένως, με την επανάσταση αυτή, που φαίνεται ότι στοιχειωδώς μπορεί να συμβεί σε κάποια ζώα, αρχίζει η δημιουργία ενός όντος, του ανθρώπου, που μπορεί να δημιουργήσει τον πολιτισμό που έχουμε. Βέβαια, όπως έλεγε η Στέλλα προηγουμένως, υπάρχουν και άλλες δύο αλλαγές στη συνέχεια. Είπαμε, ενσυνειδησία του φυσικού εαυτού, με το Roosters, ενσυνειδησία του νοητού εαυτού, με τη θεωρία του νου. Γύρω στα 8-9 υπάρχει άλλη μια επανάσταση που είναι ενσυνειδησία του ότι μπορούμε να κάνουμε συμπερασμούς. Μπορούμε να σκεφτόμαστε για τα πράγματα και να τα συνδέουμε μεταξύ τους. Γι' αυτό τα παιδιά μπορούν να αρχίσουν να αυτοπιθαρχούνται για να μάθουν, ας πούμε, αυτά που τους διδάσκουν στο δημοτικό σχολείο. Και η τελευταία επανάσταση
στην οποία δεν πάνε όλοι οι άνθρωποι, μπορεί να μην πηγαίνει πέραν του 1/3 περίπου των ανθρώπων, είναι η επανάσταση της αλήθειας και της αντίστασης στην πλάνη. Δηλαδή η κατανόηση ότι η πληροφορία, ο καθένας μπορεί να έχει την πληροφορία του, αλλά δεν είναι όλα αληθή. Υπάρχουν και ψέματα. Και επομένως μπορούν να ελεγχθούν αυτά τα πράγματα και με λογική και με πείραμα. Αυτό το πράγμα πιθανότατα από ό,τι ξέρουμε δεν το επιτυγχάνουν πέραν του 30 περίπου της 100 των ανθρώπων και γι' αυτό το λόγο είναι δυνατός στην πολιτική ο λαϊκισμός, η παραπλάνηση και ούτω καθεξής, διότι δεν είναι αυτονόητο ότι ανά πάσα στιγμή ο καθένας μπορεί να ελέγξει την αλήθεια των λεγόμενων ή των γινωμένων. Fake news. Fake news, μπράβο. Στέλλα. Ναι, πάνω σε αυτό θα ήθελα κι εγώ να πω ότι πολύ σημαντικές λειτουργίες είναι αυτές που μας επιτρέπουν τον έλεγχο των γνωστικών μας διαδικασιών, την ανέρεση των προηγούμενων γνώσεων, την κατασκευή 2 ή περισσότερων αναπαραστάσεων, την ικανότητα να μπορούμε να αλλάζουμε τη μία αναπαράσταση στην άλλη, την αναγνώριση του λάθους και τη διόρθωσή του. Όλα αυτά είναι διεργασίες που επιτρέπουν τον έλεγχο της συνείδησής μας, τον έλεγχο των γνωστικών μας λειτουργιών, που αναπτύσσονται, όπως είχε πει και προηγουμένως ο Ανδρέας, κυρίως στο πρόστιο μέρος του εγκεφάλου, στο μετοπιαίο φλοιό, και που είναι πάρα πολύ σημαντικά για την ευφυΐα μας, για την ανάπτυξη της ευφυΐας και για την εκπαίδευση. Όλες αυτές οι λειτουργίες, οι οποίες ελέγχονται με έξυπνα πειράματα σαν αυτά που είδαμε, με το παιδί, με το χυμό που έχει μέσα, δεν έχει χυμό, αλλά δεν μπορεί να πει ότι προηγουμένως είχε χυμό και τώρα δεν έχει κάτι άλλο, γιατί αυτό απαιτεί να έχεις 2 αναπαραστάσεις και να μπορείς να πηγαίνεις από τη μία στην άλλη. Απαιτεί μια γνωστική ευελιξία την οποία δεν έχει αναπτύξει ακόμη. Όλες αυτές οι λειτουργίες ελέγχου των γνωστικών μας διαδικασιών πάρα πολύ σημαντικές και συνδέονται και προβλέπουν την επίδοση σε ακαδημαϊκά έργα, σε μάθηση και σε πολλά άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη της ευφυΐας του ατόμου. Δεν ξέρω αν θέλουμε να προχωρήσουμε. Νομίζω ότι ο τηλεοπτικός μας χρόνος τελειώνει και η Νατάσα έχει μαζέψει αρκετές ερωτήσεις, αλλά να κλείσουμε αυτό την ενότητα και με αυτά που είπες, Ανδρέα, και αυτά που λες εσύ, Στέλλα. Υπάρχει κάποια ηλικία πέρα από την οποία ορίμασε όσο είναι να οριμάσει η ανάπτυξη και πότε περίπου είναι αυτό? Δηλαδή είναι ένα φυσικό ερώτημα που απορρέει από αυτά που λέτε. Ξέρουμε ότι συμβαίνουν νοητικές αλλαγές και αλλαγές στον εγκέφαλο μέχρι τα 22 με 24 χρόνια. Επομένως δεν σταματά η ανάπτυξη τόσο νωρίς όσο φανταζόμασταν προηγουμένως. Προφανώς οι μαζικές αλλαγές, οι μαζικές ακτινάξεις συμβαίνουν μέχρι τα μέσα της εφηβείας περίπου, μέχρι τα 16-17. Αλλά συμβαίνουν αλλαγές που δεν μπορεί να μην έχουμε χρόνο να το συζητήσουμε τώρα, που είναι υπεύθυνες για πολλά από αυτά που λείπουν στους περισσότερους ανθρώπους. Αυτό πάει μέχρι τα 22 περίπου. Οι πιο ανεπτυγμένες λειτουργίες. Που σου επιτρέπουν να αποκτήσεις αυτό το οποίο αναμένεται από τους μεγάλους. Σοφία, για παράδειγμα. Ξέρουμε ότι δεν είναι όλοι οι άνθρωποι σοφία, έτσι. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Ας μην πούμε στον ορισμό τι είναι σοφία. Αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. Έχουμε τις 2 ερωτήσεις. Και αυτό θα μας δώσει και ένα βήμα να επεκτείνουμε λίγο τη συζήτηση. Ουσιαστικά η πρώτη ερώτηση είναι πώς σχετίζεται το φάσμα του αυτισμού με την ενσυνείδηση, όπως είχατε πει πριν. Ναι. Κοιτάξτε, καταρχήν να δώσω ένα πολύ σύντομο ορισμό του αυτισμού. Ο αυτισμός, εξού και το όνομα, ο όρος, είναι μια κατάσταση που υποτίθεται ότι το άτομο δεν έχει ενσυνειδησία, δεν έχει συνείδηση του εαυτού του. Είναι και των άλλων. Είναι συγκεντρωμένο μόνο στις τρέχουσες καταστάσεις του. Υπήρξε μια περίοδος, στη δεκαετία του 80 και του 90, που πολλοί μεγάλοι ψυχολόγοι έφτασαν να λένε
ότι ο αυτισμός οφείλεται στην έλλειψη θεωρίας νου. Αυτό που είδαμε με το παιδάκι με την πορτοκαλάδα. Λοιπόν, διατυπώθηκε η θεωρία από πολύ μεγάλους ψυχολόγους ότι ο αυτισμός είναι η αδυναμία να καταλάβεις ότι ο κόσμος αναπαρίσταται και ο καθένας αναπαριστά τον κόσμο ανάλογα με το πώς συνδέεται δια των αισθήσεων με αυτό. Δεν ισχύει αυτό. Ξέρουμε σήμερα και από πολύ πρόσφατη συζήτηση ότι τα παιδιά αυτά έχουν ενσυνειδησία και έχουν κατανόηση των καταστάσεων των άλλων ατόμων. Έχουν ενδεχομένως όμως βαρύτερα προβλήματα τα οποία είναι υπεύθυνα για τη δυσκολία σε αυτό. Δηλαδή το βαρύτερο πρόβλημα θεωρώ εγώ ότι είναι που μπορεί να προκύπτει από μια συνολική προβληματική δυναμική στον εγκέφαλο, να κάνουν συσχετήσεις με τον τρόπο που πρέπει, στον χρόνο που πρέπει. Γι' αυτό και δεν μπορούν να συσχετήσουν τη δική τους κατάσταση την νοητική με τα άλλα παιδιά. Δεν είναι η θεωρία νου το πρόβλημα, αλλά αυτό που η δημιουργία σχέσεων, το relational integration των πραγμάτων, που οφείλεται προφανώς σε μια δυναμική στον εγκέφαλο όπου η επεξεργασία των πληροφοριών δεν γίνεται όπως πρέπει, ώστε να συνδέονται οι περιοχές μεταξύ τους, να συνομιλούν μεταξύ τους με τον τρόπο που πρέπει, δεν δημιουργούνται συσχετήσεις και επομένως και αυτό λείπει, δεν είναι αυτό η αιτία. Μάλιστα, ναι. Δεν είναι αποτέλεσμα, αλλά ίσως υποβοσκούν πιο βαθιά. Ακριβώς. Και εκεί μάλλον ίσως οι νευροεπιστήμες και οι απεικονιστικές τεχνολογίες να βοηθήσουν. Ναι, ψάχνουν να δουν ποιες περιοχές δεν λειτουργούν ώστε να επιτρέψουν να γίνουν οι συνδέσεις. Ψάχνουν να βρουν αν η κατάσταση αυτή οφείλεται στην έλλειψη σε ανομαλίες στους νευροδιαβιβαστές που μεταφέρουν την πληροφορία από τον ένα νευρώνα στον άλλο, αν οφείλεται σε ένα γενικότερο πρόβλημα που έχει να κάνει με τις ηλεκτρικές ταλαντώσεις που παράγουν περιοχές του εγκεφάλου για να συνομιλήσουν. Δεν συντονίζονται οι ταλαντώσεις με αποτέλεσμα να μην δημιουργούνται συσχετισμοί, με αποτέλεσμα να μην έχει ακριβή θεωρία νου. Η φυσιολογία των νευρών. Και ακόμα μια ερώτηση. Έχουμε ακούσει αρκετά για τους ανθρώπους. Τα ζώα τώρα έχουν συνειδητότητα? Ίσως να μας απαντήσει η κυρία Βοσνιάδου γι' αυτό. Ναι, ξέρουμε ότι τα ζώα έχουν συνειδητότητα, συνείδηση. Μάλιστα πριν από μερικά χρόνια, το 2012, μία ομάδα νευροεπιστημόνων υπέγραψε μία διακήρυξη που είναι γνωστή ως διακήρυξη του Cambridge, με την οποία λένε ότι τα μη ανθρώπινα ζώα συμπεριλαμβανομένων όλων των θηλαστικών και των πτηνών και άλλων ζώων, όπως παραδείγματος χάρη τα χταπόδια, έχουν νευρολογικό υπόστρωμα αρκετά σύνθετο για να υποστηρίξουν την ενσυνείδηση. Και έχουν γίνει βέβαια και πειράματα. Δηλαδή, τα πειράματα με το Ruse Test, νομίζω αρχικά δεν έγιναν σε παιδιά, αλλά έγιναν σε ουρακοτάγκους και σε χιμπατζίδες. Και ξέρουμε ότι τα ζώα αυτά έχουν επίγνωση του εαυτού τους. Δηλαδή στο τεστ στον καθρέφτη μπορούν να καταλάβουν ότι αυτό που βλέπουν στον καθρέφτη είναι η εικόνα η δική τους και κοιτάνε στο μέτωπό τους και προσπαθούν να σβήσουν την κοιλίδα, η οποία στην προκειμένη περίπτωση δεν ήταν, από ό,τι έχω δει στα πειράματα που έχουν γίνει, δεν ήταν κόκκινη αλλά ήταν άσπρη. Γιατί είναι αρκετά σκούροι οι και ουραμπουτάκι και το άσπρο ήταν πιο έντονο χρώμα για να φανεί η διαφορά. Και επίσης νομίζω ότι έχουν βρει και σε ελέφαντες αυτή την ικανότητα να έχουν επίγνωση του εαυτού τους και σε φάλαινες και σε δελφίνια. Άρα έχουμε πολλά ζώα στα οποία βλέπουμε να υπάρχει μια αρκετά προχωρημένη ικανότητα επίγνωσης του εαυτού. Τώρα το ερώτημα είναι πιο πολύ τι είδους συνείδηση έχουν τα ζώα. Γι' αυτό όταν μιλάμε για την εμπειρία του περιβάλλοντος και την εμπειρία των εσωτερικών τους καταστάσεων, σε ένα μεγάλο βαθμό εξαρτάται
από τα είδη των αισθητηριακών συστημάτων που έχουν. Πολλά ζώα χρησιμοποιούν την όραση, άλλα χρησιμοποιούν την όσφρηση, κυρίως για να καταλάβουν το περιβάλλον τους, άλλα χρησιμοποιούν την ακοή. Ανάλογα λοιπόν με τα αισθητηριακά συστήματα που έχουν, μπορούν να έχουν μία εμπειρία του περιβάλλοντος και των εσωτερικών τους καταστάσεων που είναι διαφορετική από ό,τι είναι η δική μας εμπειρία. Αυτά λοιπόν για τα ζώα και υπάρχουν επίσης και κάποιες ενδείξεις ότι κάποια ζώα μπορούν να έχουν και πιο προχωρημένες εμπειρίες που έχουν να κάνουν με τη θεωρία του νου, με την κατανόηση του νου των άλλων, γιατί βλέπουμε, μάλιστα σε πτηνά έχει βρεθεί, η χρήση της εξαπάτησης. Για παράδειγμα, πτηνό το οποίο βλέπει ότι κάποιο άλλο πτηνό τον παρακολουθεί την ώρα που κρύβει το φαγητό κάπου, γυρίζει μετά και παίρνει το φαγητό και το κρύβει κάπου αλλού. Που σημαίνει ότι έχει επίγνωση του νου του άλλου, ότι δηλαδή μπορεί το άλλο πτηνό να πάει να πάρει το φαΐ και πηγαίνει κρυφά και το κρύβει κάπου αλλού. Να θυμίσουμε ότι ένα από τα πιο αγαπημένα παραμύθια είναι το παραμύθι του Εσώπου, με την Αλεπού να ξεγελάει τον Κόρακα για να του πάρει το τυρί. Του λέει ότι έχεις ωραία φωνή και ο Κόρακας κράζει και του πέφτει το τυρί. Ο Έσωπος είχε πολύ πρωτοποριακές ιδέες για τη συνειδητότητα των ζώων. Ναι, μόνο που εδώ έχουμε κάνει πραγματικές παρατηρήσεις. Είναι βασισμένοι σε πείραμα και αυτό είναι... Μια και αυτή η εκπομπή είναι επιστήμη, το εντυπωσιακό είναι ότι όλα αυτά είναι πια επιστήμη. Δεν είναι φιλοσοφία, δεν είναι θεολογία, είναι επιστήμη. Νομίζω στο λίγο χρόνο που μας μένει θα άξιζε να ακούσουμε και από τους δυο σας πού βλέπετε και με τις καινούργιες τεχνολογίες τώρα γιατί είτε με functional MRI, είτε με positron emission tomography ή με άλλες διαγνωστικές τεχνολογίες, πια η απεικονίση αρχίζει να γίνεται εξαιρετικά λεπτομερής και πολύ δυνατή στο να απεικονίσει με λεπτομέρεια και σε χρόνο και σε χώρο καταστάσεις. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται όχι μόνο γι' αυτό, αλλά και γι' αυτό βοηθούμενη αυτή η επιστήμη τώρα και από πολύ προηγμένα τεχνολογικά μέσα και όχι μόνο, ποια είναι τα επόμενα εξέλιξη που μπορούμε να περιμένουμε? Νομίζω ότι ο 21ος αιώνας θα είναι ο αιώνας της συνείδησης. Ναι. Δηλαδή δεν το βλέπω να γίνεται αύριο ή να γίνεται μετά από 5 χρόνια, αλλά μπορεί να γίνει μετά από 20-30 χρόνια. Να καταλάβουμε ποιες ακριβώς λειτουργίες στα κύτταρα, στους νευρώνες εννοώ, και στην επικοινωνία μεταξύ τους παράγουν αισθήσεις και πώς αυτές μετά γίνονται γνωστές και πώς συνδυάζονται για να γίνουν σκέψεις. Νομίζω ότι η μεγάλη επανάσταση που θα προέλθει ενδεχομένως οι τεχνικές νευροαπεικόνησης που έχουμε σήμερα είναι πάρα πολύ χονδρικές. Δηλαδή πιθανότατα οι λειτουργίες αυτές συμβαίνουν σε πολύ πιο αναλυτικό, λεπτομερές επίπεδο από ό,τι μπορούν να καταγράψουν οι τεχνικές αυτές. Σήμερα που πηγαίνουμε ας πούμε σε μηχανήματα, ξέρω εγώ, 20 Τέσλα και καταγράφουν σε πραγματικό χρόνο πολύ πιο λεπτομερείς λειτουργίες, νομίζω ότι θα αρχίσουμε να απαντάμε το ερώτημα πόσο ο εγκέφαλος παράγει σκέψη και πόσο ο εγκέφαλος παράγει συνείδηση και ποιες τις λειτουργίες του δημιουργούν προβλήματα σε αυτή την παραγωγή, πράγμα το οποίο στη συνέχεια μπορεί να οδηγήσει σε επεμβάσεις θεραπευτικές, μαθησιακές κλπ. Στέλλα, έχεις τον τελευταίο λόγο. Τι βλέπεις να έρχεται? Εγώ θα ήθελα εδώ να πω ότι ναι μεν ο εγκέφαλος είναι αναγκαίος για την παραγωγή της συνείδησης, της ενσυνείδησης, αλλά δεν πρέπει να αγνοούμε ότι πολύ σημαντικό είναι και το περιβάλλον και η γλώσσα παίζει καθοριστικό ρόλο. Δηλαδή, και θα ήθελα εδώ να σας πω για ένα
δεν ήταν πείραμα, αλλά ήταν μια παρατήρηση κοφών οι οποίοι είχαν μεγαλώσει σε ένα περιβάλλον με νοηματική γλώσσα, στην οποία δεν υπήρχαν ρήματα για να δηλώσουν νοητικές καταστάσεις. Τώρα ξέρουμε ότι στους κοφούς η θεωρία του νου, η ικανότητά τους για την ανάπτυξη της θεωρίας του νου, για την κατανόηση των νου των άλλων, είναι πολύ υστερημένη. Αλλά σε αυτή την περίπτωση είχαμε κοφούς οι οποίοι σαν ενήλικες δεν μπορούσαν να καταλάβουν τα πειράματα αυτά των λαθασμένων πεποιθήσεων που είδαμε στο βίντεο. Δεν μπορούσαν δηλαδή να έχουν αναπαραστάσεις του νου των άλλων. Και αυτό συνέβαινε γιατί είχαν μεγαλώσει με μία νοηματική γλώσσα με την οποία δεν είχαν μάθει να εκφράζουν εσωτερικές καταστάσεις γλωσσικά και δεν είχαν τέτοια ρήματα, νοητικά ρήματα. Αυτοί οι άνθρωποι όταν μετά μπήκαν μέσα σε μία άλλη ομάδα κοφών που είχαν τέτοιου είδους ρήματα στη νοηματική τους γλώσσα, μετά από 2 έτη άρχισαν και αυτοί να έχουν και να αναπτύσσουν μία θεωρία του νου. Άρα δεν είναι κάτι, η συνειδητότητα δεν προκύπτει άμεσα από τον εγκέφαλο, είναι αναγκαίος ο εγκέφαλο, αλλά χρειάζονται τελειώνει ο χρόνος, Στέλλα, θα πρέπει να κλείσουμε. Και η γλώσσα για να αναπτυχθούν. Ναι, άρα η γλώσσα και το περιβάλλον δεν είναι ένα εργαλείο, είναι το ίδιο διαμορφώνει και τον εγκέφαλο. Τεράστια σημασία βέβαια για την εκπαίδευση αυτό και για πολλά άλλα. Ευχαριστούμε την κυρία Βοσνιάδου και τον κύριο Δημητρίου για την παρουσία τους απόψε και για τον πολύτιμο χρόνο τους φυσικά. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες για την Παρασκευή 21 Μαΐου, την ίδια ώρα. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση επιστήμη και κοινωνία @cyybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook Επιστήμη και Κοινωνία. Καλό σας βράδυ!